Τι κάνεις εκεί? Τι τίποτα. Σε είδα. Μίλαγες τηλέφωνο. Α, όχι. Με κοροϊδεύεις μέσα στα μούτρα μου. Ή είμαι εγώ κουφός? Πού είναι το τηλέφωνο? Πού είναι? Τι με κοιτάς έτσι? Τι με κοιτάς έτσι με ορθά ανοιχτά μάτια? Ρώτησα. Πού είναι το κινητό? Μην με κοιτάς με αυτή την απορία στα μάτια. Δεν ψάρωνω. Τι εννοώ? Ξέρεις πάρα πολύ καλά τι εννοώ. Πού στο διάολο είναι? Κρυώνεις, κρυώνεις. Μουσκεμα έχεις γίνει. Καλά να πάθεις. Τι θες να πεις με το εγώ φταίω? Δεν σου είπα εγώ να πας στη βάρκα? Συγγνώμη, τι είπες? Θέλεις να φύγεις? Να φύγεις? Μα πάντα αυτό κάνεις. Ζητάς τη φυγή πάντα όταν βρίσκεις τα σκούρα. Πετάς τα προβλήματα κάτω από το χαλάκι. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, πού θα πήγαινες βαριατικά? Έχω απορία. Είμαι όλος αυτή να μου πεις. Πού θα πήγαινες εσύ βραδιάτικα? Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Δεν θα πας πουθενά. Είσαι η γυναίκα μου και θα κάτσεις εδώ. Εδώ σε αυτό το δωμάτιο θα μείνουμε. Μέχρι να μου πεις ποιος ήτανε στο γαμημένο τηλέφωνο. Εδώ θα μείνουμε. Εγώ και εσύ. Εδώ. Δεν θα φύγει κανένας. Ώστε είμαι τρελός. Είμαι εγώ τρελός. Που θέλω να ξέρω με ποιον μιλάει η ωραία μου γυναικούλα. Είμαι τρελός. Α, με κανέναν. Μια χαρά. Γιατί δεν μου το είπες από την αρχή? Να σε πιστέψω κι εγώ και να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Αλλά πριν σε πιστέψω, γιατί το έκλεισες μόλις μπήκα μέσα? Μην λες πως δεν μίλαγες τηλέφωνο. Πως δεν μίλαγες τηλέφωνο? Σε άκουσα. Βούλος το γιατί ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Σε τρομάζω? Όχι. Εγώ σε αγαπάω. Σε αγαπάω πιο πολύ από όλους. Εσύ δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς πια. Θες να φύγεις, Δεν θα φύγεις ποτέ. Ποτέ. Ανάψτε το φως. Γιατί? Μια χαρά είναι έτσι. Γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί το κάνεις αυτό σε μένα που θα έκανα τα πάντα για εσένα? Δεν σε πιέζω. Σε προστατεύω. Όχι, δεν θέλω να έρχονται σπίτι μου οι φίλες σου. Και ούτε να τις βλέπεις θέλω. Σου βάζουνε λόγια. Δεν το καταλαβαίνεις. Θέλουν το κακό μας. Μα δεν ζηλεύω. Σε προσέχω. Έλα τώρα που θα μου πεις για τις προάλλες. Δεν τον χτύπησε άδικα το τύπο στο σούπερ μάρκετ. Σε κοίταγε. Ναι, δεν θέλω να σε κοιτάνε. Πού ξέρω εγώ τι ήθελε εκείνος από σένα? Ή μήπως εκείνος ήταν στο τηλέφωνο? Πες μου, αυτός ήτανε? Θα τον βρω. Και άμα τον βρω, αλλημονώ σας. Έλα εδώ είπα. Φέρ τα κλειδιά. Φέρ το κλειδιά. Ωστό. Γύρνα πίσω είπα. Γύρνα πίσω. Γιατί κάθεσαι σιωπηλή τόση ώρα? Έχεις χαθεί στη σιωπή σου. Δεν μου μιλάς. Δεν μου απαντάς. Με πνίγεις στο κενό σου βλέμμα. Κλείσε τα μάτια. Κλείσε τα είπα. Μην με κοιτάς έτσι. Έχουν θαμπόσει. Κλείσε τα. Γιατί είσαι παγωμένη? Ω Θεέ μου. Τι έκανα? Κανένας.